Πόσο επικίνδυνο μπορεί να είναι να μένεις με ένα βαν μέσα στην ερημιά? Είναι βαρετό να ταξιδεύεις μόνος σου? Τι θα κάνεις άμα πάθει μια βλάβη το αυτοκίνητο στη μέση του πουθενά? Αυτά είναι μόλις μερικά από τα πράγματα που θα ήθελα να γνωρίζω και εγώ πριν ξεκινήσω να ταξιδεύω μόνος μου με ένα βαν. Γι' αυτό σήμερα θέλω να μοιραστώ μαζί σας κάποιες πληροφορίες που θα ήθελα να μου είχε πει και εμένα κάποιος τότε που ξεκινούσα. Θα ξεκινήσω από το πιο σημαντικό που είναι το θέμα της ασφάλειας. Καταρχάς, είναι πολύ σημαντικό πάντα κάποιος να γνωρίζει που είσαι. Είναι κάτι που άργησα να το κάνω, να κάνω κοινοποίηση τοποθεσίας μέσω της έβρεσης για να γνωρίζουν έστω οι δικοί μου που είμαι ανά πάσα ώρα και στιγμή. Και κυρίως αυτό είναι για σένα μια ασφάλεια. Αισθάνεσαι ότι ό,τι και να γίνει και να σου τελειώσουν οι μπαταρίες, να μην έχει σήμα, να σου συμβεί κάτι, μετά από κάποια στιγμή κάποιος ξέρει που είσαι να σε αναζητήσει. Οπότε πάνω απ' όλα για σένα, για να αισθάνεσαι ασφάλεια, καλό είναι κάποιος να γνωρίζει πάντα που είσαι. Μετά πρέπει να ξέρεις ότι το Google Map δεν είναι φίλος σου. Και γιατί το λέω αυτό? Πάρα πολλές φορές αλλού θέλω να πάω και αλλού έχω βρεθεί και 9 στις 10 φορές δεν ήταν και ωραίο μέρος εκεί που βρέθηκα. Συνήθως ήταν μέσα σε χωράφια και μπορεί για ένα σημείο που μπορούσα να πάω πιο εύκολα να έκανα χωματόδρομο ή δρόμο που ήταν αρκετή ταλαιπωρία. Όσοι ταξιδεύουν και χρησιμοποιούν το Google Map το ξέρουν αυτό. Παρ' όλα αυτά, γι' αυτό πρέπει λίγο να την ψηλιάζεσαι. Με τον καιρό, βέβαια, αρχίζεις να καταλαβαίνεις, να διαβάζεις το Google Map και να καταλαβαίνεις αν η στροφή που σου δείχνει είναι η σωστή ή αν υπάρχει και κάποια παρακάτω, ώστε να πας και λίγο παρακάτω να δεις. Αλλά είναι πολύ σημαντικό, εκτός από το Google Map, να έχεις μαζί σου και χάρτες, κάτι που δεν έχω εγώ και είναι κάτι που θέλω να πάρω, γιατί πιστεύω ότι σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να σε βοηθήσει και να σε σώσει. Βέβαια, όταν οδηγάς και είσαι ένα άτομο, είναι δύσκολο, αλλά πιστεύω ότι είναι απαραίτητο να υπάρχουν και οι χάρτες. Όπως απαραίτητο είναι πριν ξεκινήσεις να πας κάπου, να έχεις κατεβάσει και τους χάρτες του Google Map σε εκτός σύνδεσης, για να μπορείς να δεις και ας μην έχει σήμα. Γιατί πολλές φορές το σήμα σε διάφορα μέρη δεν υπάρχει. Εξίσου πολύ σημαντικό θεωρώ να έχεις πάντα μαζί σου ένα kit επιδιόρθωσης ελαστικών, μία τρόμπα και έναν εκκινητή. Αυτά είναι απαραίτητα να υπάρχουν σε ένα αυτοκίνητο όταν ταξιδεύεις και ειδικά σε πιο απομονωμένα μέρη, γιατί μπορεί για κάποιο λόγο η μπαταρία σου να είναι στα τελευταία της και το πρωί να πας να φύγεις και να μην μπορείς. Και αν είσαι σε ένα σημείο σαν αυτό που δεν έχει περάσει άνθρωπος εδώ και 24 ώρες, ένας εκκινητής θα σε σώσει. Δεν τον είχα από την αρχή σε όλα τα ταξίδια μου μαζί, αλλά τον τελευταίο καιρό τον έχω πάντα στο αυτοκίνητο και πάντα πριν φύγω για ένα ταξίδι κοιτάω να είναι φορτισμένος. Αλλά και να μην είναι, μπορώ να το βάλω να το φορτίσω από το αυτοκίνητο, από το σύστημα που έχω και μετά να κάνω μια εκκίνηση για να φύγω. Το θεωρώ απαραίτητο, πραγματικά απαραίτητο για κάποιον που ταξιδεύει να έχει μαζί του ένα εκκινητή. Και μακάρι να μην χρειαστεί ποτέ ο εκκινητής και το kit ελαστικών, αλλά και μόνο ότι τα έχεις μέσα, πάλι αισθάνεσαι μια ασφάλεια εσύ. Που είναι το πιο σημαντικό, να ξέρεις ότι σε κάποιες απλές περιπτώσεις μπορείς να ανταπεξέλθεις μόνος σου. Και όχι να φέρεις την οδική βοήθεια στη μέση του πουθενά, που δεν έρχεται η οδική βοήθεια στη μέση του πουθενά, όπως ξέρω, αλλά γι' αυτό θα σας μιλήσω λίγο πιο μετά. Και μιας και λέμε για βλάβες, τώρα θέλω να πω κάτι άλλο. Πολλοί μου έχουν γράψει ότι το αυτοκίνητο έχει μια ηλικία και πώς και δεν φοβάμαι να απομακρύνομαι, να πηγαίνω στις ερημιές μόνος μου και έχουν ένα δίκιο από μια οπτική. Ότι αν συμβεί κάτι, τι θα κάνω στη μέση του πουθενά. Και το είδαμε αυτό σε ένα από τα τελευταία επεισόδια της σεζόν, ότι ήμουν στη μέση του πουθενά σε ένα χωματόδρομο δίπλα στα σύνορα και το αυτοκίνητο άρχισε να μην τραβάει καλά, κάτι έπαθε και αγχώθηκα κι εγώ. Λέω τι θα κάνω τώρα, ποιος θα έρθει εδώ να με σώσει. Η άγνοια είναι ευτυχία. Εγώ, για παράδειγμα, όταν ταξίδευα με το Clio Van στα πρώτα μου ταξίδια, δεν είχα ιδέα, δεν κοιτούσα ούτε τα λάδια ούτε τα νερά. Αλλά από την άλλη, αν μου συνέβαινε κάτι, δεν είχα ιδέα τι να κοιτάξω. Όταν ξεκινήσεις να κάνεις τέτοια ταξίδια με ένα van, με ένα αυτοκίνητο και να πηγαίνεις από μακρισμένα μέρη, είτε μόνος σου είτε με παρέα, καλά είναι να έχεις κάποιες βασικές γνώσεις. Να ξέρεις να κοιτάς τα λάδια, να κοιτάς τα νερά. Ιδανικά, αν το αυτοκίνητο σου βγάζει βλάβες ανά καιρούς, να το ψάχνεις και μόνος σου. Δεν λέω να γίνεις μηχανικός, καμία σχέση, αλλά να πηγαίνεις και να ρωτάς μηχανικούς. Πολλές φορές, όταν κάνεις τέτοια ταξίδια, θα χρειαστείς απλές γνώσεις για κάποια μικροπροβλήματα. Για να μην δεις να ανάβει ένα λαμπάκι και να νομίζεις ότι ήρθε το τέλος του κόσμου. Όλους μας αγχώνει το λαμπάκι και σε κανέναν να μην ανάβει. Αλλά αν ανάψει, είναι καλά να μπορείς, αν είναι κάτι απλό, να το βρεις μόνος σου, ώστε να ξέρεις αν πρέπει να αγχωθείς ή να συνεχίσεις. Γι' αυτό καλά είναι να έχεις και ένα βαλιτσάκι με εργαλεία πάντα μαζί σου στο αυτοκίνητο, γιατί μπορεί να σε βοηθήσει σε κάποιες μικροδουλειές που μπορεί μόνος σου να μπορείς να τις κάνεις. Και είναι πολύ σημαντικό να ξέρεις κάτι που κι εγώ το έμαθα πάρα πολύ πρόσφατα, μετά από το βίντεο αυτό που έπαθα τη ζημιά δίπλα στα σύνορα. Μας χαλάνε εδώ τα πλάνα, οι μέλισσες, τα ζουζούνια. Τέλος πάντων, τα έχουν αυτά τα εξωτερικά γυρίσματα και οι live
εκπομπές. Εκεί που ήμουν, που λέτε, στη μέση της ερημιάς και έπαθα αυτό το πρόβλημα, μετά αφού ανέβασα το βίντεο, μου έγραψε ένα παιδί ότι υπάρχει πανελλαδική ομάδα 4x4 διάσωσης. Σε ορισμένες περιπτώσεις μπορούν να έρθουν έτσι σε απομακρυσμένα σημεία και να σε βοηθήσουν. Υπάρχει τηλέφωνο, μου το έδωσε το παιδί και τον ευχαριστώ. Δεν μπορώ να το μοιραστώ εδώ δημόσια προφανώς, γιατί δεν ξέρω αν θέλουν οι άνθρωποι. Είναι σημαντικό και μόνο που το έμαθα αυτό για μένα. Εκεί που καταλήγω είναι ότι κάποια πράγματα είναι καλά να τα ξέρεις και πραγματικά αχρίαστα να είναι. Αλλά μία φορά αν σου χρειαστούν, μπορεί να σε σώσουν. Γι' αυτό είναι καλά να τα ξέρεις. Κάτι άλλο που μπορεί να φανεί απλό και όμως είναι πολύ σημαντικό, θεωρώ, είναι ότι πρέπει πάντα να ξέρεις που έχεις το κλειδί του αυτοκινήτου. Πάντα. Να ξέρεις που το έχεις και όταν κοιμάσαι, γιατί πες ότι μία στο εκατομμύριο συμβεί κάτι και πρέπει να βάλεις μπροστά να φύγεις κατευθείαν μέσα στη νύχτα, πρέπει να ξέρεις που είναι το κλειδί του αυτοκινήτου, να μην το ψάχνεις μέσα στα σκοτάδια. Και για εμένα πρέπει να έχεις και ένα δεύτερο κλειδί κάπου κρυμμένο, είτε μέσα είτε έξω από το αυτοκίνητο, ώστε αν συμβεί το κακό και χάσεις το κλειδί, να ξέρεις ότι υπάρχει ένα δεύτερο, για να μπορέσεις να βάλεις μπροστά και να φύγεις. Γιατί αλλιώς έχεις ένα αυτοκίνητο το οποίο δεν μπορεί να κουνηθεί. Πολύ σημαντικό το να υπάρχει ένα δεύτερο κλειδί, και ας είναι εκεί να κάθεται. Όπως καταλαβαίνετε, τα περισσότερα από αυτά που σας λέω αφορούν την ασφάλεια και το πώς να αισθάνεσαι εσύ εντάξει όταν βρίσκεσαι στην ερημιά και στη μέση του πουθενά. Γιατί αν φοβάσαι, μετά πώς θα πας να εξερευνήσεις μέρη που δεν είναι τόσο μέσα στον κόσμο, τόσο τουριστικά. Εγώ βρίσκομαι εδώ και σχεδόν 24 ώρες τώρα σε ένα απομακρυσμένο σημείο μπροστά σε μία λίμνη, και αν δεν τηρούσα αυτά που σας λέω, πολύ πιθανό να αισθανόμουν μία ανασφάλεια. Όμως επειδή τηρώ κάποιους βασικούς κανόνες, θα έλεγα πλέον, μετά από χρόνια που το κάνω αυτό, δεν αισθάνομαι ανασφάλεια. Αισθάνομαι, δόξα τω Θεώ, μια χαρά και μπορώ να απολαύσω όλο αυτό γύρω μου. Κάτι που θα ήθελα επίσης να γνωρίζω από πιο νωρίς είναι ότι όταν μου περισσεύουν μερικά χρήματα, δεν χρειάζεται να τα ξοδεύω όπου να είναι. Και γι' αυτό σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας μιλήσω για το χορηγό του σημερινού βίντεο, που είναι η Scramble. Η Scramble είναι μια πλατφόρμα επενδύσεων όπου κάθε μήνα παρουσιάζει ένα group από επιλεγμένες εταιρείες καταναλωτικών προϊόντων, οι οποίες αναζητούν κεφάλαιο για να αναπτυχθούν. Ουσιαστικά δεν επενδύει σε μία μόνο εταιρεία, επενδύει σε ένα group, σε ένα σύνολο εταιρεών, οπότε έτσι υπάρχει και μία διασπορά του ρίσκου, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν υπάρχει ρίσκο. Στη Scramble υπάρχουν δύο επιλογές, η ομάδα Α και η ομάδα Β. Στην ομάδα Α, η οποία είναι η πιο συντηρητική, μπορεί η ετήσια απόδοση να φτάσει μέχρι και 12,4% σε περίπτωση επανεπένδυσης, ενώ στην ομάδα Β, που είναι και μεγαλύτερο το ρίσκο, μπορεί να φτάσει η ετήσια απόδοση μέχρι και 25%. Εγώ προσωπικά, που θέλω να είμαι λίγο πιο ήσυχος, έχω επιλέξει να επενδύσω τα λεφτά μου στην ομάδα Α. Μέχρι σήμερα στη Scramble έχουν επενδυθεί περισσότερα από 31 εκατομμύρια ευρώ σε περισσότερες από 115 εταιρείες, και η ίδια η Scramble σε κάθε γύρο επενδύσεων επενδύει μέχρι και 20% από δικά της κεφάλαια, που αυτό δείχνει ότι και εμπιστεύεται τους γύρους επενδύσεων και η ίδια η πλατφόρμα έχει κέρδος να πηγαίνουν καλά οι επενδύσεις. Η διαδικασία είναι αρκετά απλή. Μπαίνεις, κάνεις εγγραφή, περνάς την απαραίτητη ταυτοποίηση και βάζεις το ποσό που θέλεις να επενδύσεις στην ομάδα που θέλεις. Η ελάχιστη επένδυση ξεκινάει από μόλις 10 ευρώ και αυτές τις ημέρες τρέχει και ένα bonus πρόγραμμα όπου για κάθε 100 ευρώ που επενδύεις παίρνεις 5 ευρώ bonus έξτρα. Αν το καλοσκεφτείς, είναι ένα 5% κέρδος σε ό,τι χρήματα επενδύσεις. Και όσοι μπείτε από το link που έχω στην περιγραφή ή από το QR code στην οθόνη, παίρνετε 10 ευρώ bonus για να δοκιμάσετε την πλατφόρμα, χωρίς να υπάρχει υποχρέωση να βάλετε έξτρα χρήματα αν δείτε ότι δεν σας ταιριάζει. Φυσικά, όπως κάθε επένδυση, έτσι και αυτή η επένδυση έχει ρίσκο. Εγώ σε καμία περίπτωση δεν δίνω οικονομικές συμβουλές και ο καθένας γνωρίζει το πορτοφόλι του και τα ρίσκα που θέλει να πάρει. Τώρα όμως πάμε πίσω στο βίντεο για να σας πω τα υπόλοιπα πράγματα που θα ήθελα να γνωρίζω πριν ξεκινήσω να ταξιδεύω μόνος μου με ένα βαν. Αν είπαμε για το αυτοκίνητο τόσα πράγματα, για να αισθάνεσαι μια ασφάλεια, ότι μπορείς να το επιδιορθώσεις αν είναι κάτι απλό και να μπορείς να φύγεις αν συμβεί κάτι στη μέση του πουθενά, πρέπει εξίσου να φροντίσεις και για σένα. Και εσύ τι χρειάζεσαι? Τρόφιμα και νερό. Γι' αυτό πάντα στο αυτοκίνητο, όταν είναι να πας σε απομακρυσμένα σημεία, πρέπει να υπάρχουν έξτρα τρόφιμα, έξτρα νερό και θα έλεγα και έξτρα ενέργεια. Να έχεις ένα power station, ένα power bank ή δύο, ένα φωτοβολταϊκό που μπορεί να σου δώσει ρεύμα και ας αποκλειστείς κάπου, είναι πολύ σημαντικό. Γιατί ξέρεις ότι ό,τι και να συμβεί, και αν καθυστερήσουν να έρθουν να σε βρούνε, και αν ξεμείνεις στην τελική και 2-3 μέρες κάπου, ξέρεις ότι μπορείς να φας και να πιεις νερό. Θα μου πεις, θα έχεις πάθει ζημιά
και θα κάθεσαι και θα τρως και θα πίνεις? Και όχι και ναι. Αν είναι κάπου να μείνεις για κάποιο χρονικό διάστημα, καλά είναι να έχεις να φας, ώστε να μπορέσεις να μην πανικοβληθείς και να ξέρεις ότι μπορείς να επιβιώσεις εκεί που είσαι, μέχρι να έρθει κάποιος να σε βρει ή κάποιος να σε βοηθήσει. Οπότε το θεωρώ απαραίτητο αυτό, να υπάρχουν έξτρα τρόφιμα και νερό στο αυτοκίνητο. Και αφού σας είπα για όλα αυτά τα πράγματα, για να νιώθεις ασφάλεια, για να είσαι λίγο προετοιμασμένος, προετοιμασμένη όταν είναι να κάνεις τέτοιου είδους ταξίδια, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας κάποια πράγματα που τα μαθαίνεις κυρίως μέσα από την εμπειρία όταν ταξιδεύεις με αυτόν τον τρόπο. Καταρχάς, δεν είναι όλα όπως φαίνονται στο Instagram. Όταν ταξιδεύεις με ένα αυτοκίνητο, με ένα van και βγαίνεις έξω στη φύση, υπάρχει και ταλαιπωρία. Το έχω πει αρκετές φορές και θα το λέω. Γιατί αυτή είναι η πραγματικότητα. Και σε ένα van δεν είσαι όπως είσαι στο σπίτι σου. Για να κάνεις οτιδήποτε, από το να κάνεις ντουζ, να μαγειρέψεις, να πας τουαλέτα, να ετοιμαστείς για να κοιμηθείς, όλα έχουν μία διαδικασία. Όταν είσαι σε ένα τόσο μικρό χώρο, πρέπει να στήσεις το κρεβάτι, να το ξεστήσεις, να φέρεις την εστία μαγειρέματος. Όλα τα πράγματα σε ένα van θέλουν μία διαδικασία. Που όμως μετά από 1, 2, 10, 100 φορές σου βγαίνει τόσο φυσικά αυτό που δεν το καταλαβαίνεις. Για μένα πλέον δεν θα έλεγα ότι είναι ταλαιπωρία. Είναι απλά ξέρω ότι όταν πρέπει να κάνω μπάνιο, πρέπει να κάνω αυτό και αυτό. Πρέπει να κατεβάσω την ντουζιέρα, πρέπει να βρω ένα σημείο. Όταν πρέπει να μαγειρέψω, πρέπει εδώ να ανοίξω τον έξτρα πάγκο, να βγάλω το μάτι της κουζίνας, να μαγειρέψω, μετά να τα πλύνω γιατί δεν έχω χώρο να αφήνω άπλυτα. Κάτι που το κάνω και στο σπίτι μου αυτό γενικά. Μου έχει γίνει συνήθεια. Όταν κάτι το λερώνω, μετά το πλένω για να μην έχω άπλυτα μπροστά μου. Όλα απαιτούν μια διαδικασία. Οπότε δεν είναι μόνο ότι ξυπνάω και απολαμβάνω τον καφέ μου μπροστά σε ένα ωραίο τοπίο. Είναι ότι ξυπνάω, πρέπει να μαζέψω, πρέπει να ετοιμάσω την κατάσταση για να μπορώ να κάνω τον καφέ. Όμως νομίζω ότι σε ανταμείβει με το παραπάνω αυτό που ζεις. Πριν πάω στο θέμα αν είναι επικίνδυνο να μένει σε ένα van μέσα στην ερημιά, θα ήθελα να σας πω να μην φοβάστε να ταξιδέψετε μόνοι σας. Αν το θέλετε, το σκέφτεστε και το ονειρεύεστε. Γιατί όταν ταξιδεύεις μόνος σου, έχεις πολύ περισσότερες ευκαιρίες να γνωρίσεις κόσμο, γιατί είναι πιο εύκολο να σε πλησιάσουν άγνωστοι και θες να πιάσεις κουβέντα με ανθρώπους, γιατί όταν είσαι μόνος σου μπορεί να έχουν περάσει και 1, 2, 3 μέρες να μην έχεις μιλήσει με άνθρωπο. Οπότε είναι πολύ πιο εύκολο να προσελκύσεις και να σε προσελκύσουν άνθρωποι που θα συναντήσεις έξω και να κάνεις νέες γνωριμίες, νέους φίλους. Μου έχει συμβεί αυτό και είναι κάτι από τα ωραία στα ταξίδια και είναι ένα μεγάλο κομμάτι που σου μένει. Δηλαδή, όταν θα σκεφτώ το ταξίδι που έκανα στα Τζουμέρκα, θα σκεφτώ ποιους γνώρισα εκεί, τι είπαμε, τι μοιραστήκαμε. Από μια απλή γνωριμία σε ένα mini market μέχρι ανθρώπους που έκατσα λίγο περισσότερο και μιλήσαμε, σου μένουν αυτοί οι άνθρωποι. Σου μένουν για κάποιο λόγο πολύ όταν είσαι μόνος σου και ταξιδεύεις. Οπότε να μην φοβάστε να ταξιδεύετε μόνοι σας, αρκεί να μπορείτε να περάσετε χρόνο με τον εαυτό σας, γιατί θα είναι πολύς και αυτός ο χρόνος και θα κάνετε πολλές νέες γνωριμίες. Το να ταξιδεύω μόνος μου άνοιξε πόρτες και έμαθα ιστορίες που ίσως να μην τις μάθαινα ποτέ αλλιώς. Και τώρα στο ζητούμενο. Είναι επικίνδυνο να ταξιδεύεις μόνος σου και να μένεις μέσα στην ερημιά με ένα van? Γιατί όλα είναι ωραία τη μέρα. Τη νύχτα όμως, δεν θα πω ψέματα. Θα υπάρχουν μέρες που θα φοβηθείς. Ειδικά θεωρώ τις πρώτες μέρες που θα το κάνεις αυτό, αν ξεκινήσεις να ταξιδεύεις με ένα van και θα μείνεις μέσα στην ερημιά, θα σου φανεί πολύ περίεργο. Ίσως να φαντάζεσαι ότι κάποιος μπορεί να πλησιάσει το αυτοκίνητό σου, ότι κάτι μπορεί να συμβεί. Δόξα τω Θεώ, εγώ το κάνω τόσα χρόνια αυτό και δεν μου έχει συμβεί κάτι. Θα μπορούσε να συμβεί? Θα μπορούσε. Το ξέρω, το ξέρω. Είναι ένα ρίσκο που έχω διαλέξει να παίρνω συνειδητά για να ζω αυτόν τον τρόπο ταξιδιού. Δεν θα μπορούσε να συμβεί αλλιώς. Τώρα ένα tip για ανθρώπους που θέλουν να ξεκινήσουν να το κάνουν αυτό, μπορείτε τις πρώτες φορές μέσω της εφαρμογής Park4Night να βρίσκετε σημεία που προτείνουν να μένετε. Γράφουν και σχόλια αν έχει συμβεί κάτι στο μέρος που μείνανε ή αν ήταν πολύ ήσυχα και μπορείς να έχεις και μια εικόνα. Και αν βρεις μέρος από εκεί, πολύ πιθανό να πας και παρόλο που μπορεί να είναι μέσα στην ερημιά, μπορεί να βρεις και άλλους με van να μένουν εκεί. Οπότε για τις πρώτες βραδιές, ίσως να αισθανθείς έτσι και λίγο μια ασφάλεια ότι υπάρχουν και άλλοι γύρω σου που κάνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Και μετά σιγά σιγά να κάνεις απόπειρες να μείνεις και μόνος σου, μόνη σου μέσα στην ερημιά. Εγώ πάντως από την προσωπική μου εμπειρία θα έλεγα ότι το καλύτερο είναι είτε να μείνεις σε μέρος που έχει και άλλους γύρω σου με κάμπερ και αυτοκινούμενα, είτε να πας να μείνεις όντως μέσα στην ερημιά
που δεν περνάει κανένας. Γιατί να πας να μείνεις με το βαν σε ένα σημείο που μπορεί να είσαι πέρασμα από αυτοκίνητα, μπορεί να υπάρξει κάποιος περίεργος που να έρθει να σε πειράξει. Ναι. Είναι πολύ πιο πιθανό από το να είσαι μέσα στην ερημιά που δεν περνάει άνθρωπος. Δηλαδή θα βρεθεί κάποιος μέσα στην ερημιά που θα έρθει να σου κάνει και κακό, είναι κάπως πιο δύσκολο θεωρώ βάσει πιθανότητων. Υπάρχουν οι πιθανότητες να πάθεις κάτι, υπάρχουν. Πρέπει συνειδητά πριν πάρεις αυτή την απόφαση, πριν το κάνεις, να ξέρεις ότι παίρνεις ένα προσωπικό ρίσκο. Αυτά είναι λοιπόν κάποια πράγματα που θα ήθελα να γνωρίζω πριν ξεκινήσω να ταξιδεύω μόνος μου με ένα van και θα ήθελα κάποιος να μου τα έχει πει. Δόξα τω Θεώ δεν μου έτυχε κάτι συνταρακτικό στα πρώτα μου ταξίδια που είχα απόλυτη άγνοια και δεν ήμουν προετοιμασμένος πολλές φορές. Θα ήθελα να μου γράψετε στα σχόλια αν πιστεύετε ότι υπάρχουν και άλλα πράγματα που πρέπει να ξέρω και πρέπει να είμαι προετοιμασμένος για αυτά τα ταξίδια που κάνω. Γιατί και εγώ μέσα από την εμπειρία μου τα έχω μάθει αυτά και τα μοιράζομαι μαζί σας. Κάνε subscribe για να μην χάσεις κανένα από τα επόμενα βίντεο και μέχρι τότε πάτα εδώ για να βάλεις να δεις την 4η σεζόν που πήρα τα βουνά με το van μόνος μου.